Γεια σας. Είμαι η Θέκλη Μπούρτζινο και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα podcast του τομέα επιστήμης γεωργίας της Bayer. Σήμερα θα συζητήσουμε για τη βιώσιμη διαχείριση του εντόμου τούτα αμπζολούτα με τη χρήση φερομόνης παρεμπόδισης σύζευξης. Μαζί μας σήμερα είναι ο Γιώργος Χινάς, υπεύθυνος μάρκετινγκ Νότιας Ελλάδας. Γιώργο, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα, Θέκλη. Όντως, σήμερα θα συζητήσουμε για το πώς λειτουργούν οι φερομόνες, ποια η αναγκαιότητά του στη σύγχρονη φυτοπροστασία, τι είναι το τούτα προπρές και φυσικά ποια τα χαρακτηριστικά του αλλά και τα λειτουργικά του ωφέλη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε τι είναι οι φερομόνες και ποιος είναι ο ρόλος τους στην αναπαραγωγή των εντόμων. Ο ρόλος των φερομονών, Θέκλη, είναι πολύ καθοριστικός, μιας και χωρίς αυτές ουσιαστικά δεν θα ήταν δυνατή η αναπαραγωγή των περισσότερων εντόμων. Τα ενήλικα σεξουαλικά όρημα θηλυκά έντομα εκλείουν ειδικές ουσίες προκειμένου να προσελκύσουν τα αρσενικά τα οποία βρίσκονται σε μακρινή απόσταση, έτσι ώστε να είναι εφικτή η σύστηση τους, και ακριβώς αυτές οι προσελκυστικές ουσίες ονομάζονται φερομόνες. Όλα συνεπώς είναι θέμα βιολογικής χημίας εντός εισαγωγικών. Σίγουρα, Θέκλη, είναι μια έκφραση με την οποία όλοι είμαστε εξοικειωμένοι. Οι φερομόνες αφορούν σχεδόν όλα τα έμβια όντα, αλλά για κάθε είδος, όπως γνωρίζεις, είναι διαφορετικές και εξειδικευμένες. Πόσο αναγκαία όμως είναι η ένταξη των φερομονών στα σύγχρονα προγράμματα φυτοπροστασίας? Όπως έχουμε αναφέρει και στο παρελθόν για τα υπόλοιπα βιοπροστατευτικά προϊόντα, τα οποία είναι στην επικαιρότητα στην εποχή μας περισσότερο από κάθε άλλη φορά, έτσι και για τις φερομόνες, ισχύει ότι οι ανάγκες και οι προκλήσεις της κάθε εποχής είναι αυτές οι οποίες καθορίζουν και τις λύσεις. Γιώργο, θα μπορούσες να μας αναφέρεις κάποια παραδείγματα? Πρωτίστως, οι αλλαγές στην ευρωπαϊκή πολιτική σε ό,τι αφορά τη χρήση και τους περιορισμούς των φυτοπροστατευτικών προϊόντων, γνωστοί σε όλους ως Farm to Fork, το πλαίσιο της Πράσινης Συμφωνίας. Η αναθεώρηση των πρωτοκόλων έγκρισης των δραστικών, έχουμε πλέον πιο αυστηρά κριτήρια, είναι πιο δύσκολος να πω ο τρόπος με τον οποίο εγκρίνονται νέες δραστικές. Φυσικά, η συμμόρφωση των παραγωγών σε όλες αυτές τις νέες απαιτήσεις. Όπως επίσης, οι αυξημένες ανάγκες των σύγχρονων αγορών για λιγότερα υπολείμματα, κάτι το οποίο ίσχυε και πιο πριν, αλλά στις μέρες μας λόγω και αυτής της αλλαγής που αναφέραμε, Πράσινη Συμφωνία, είναι πολύ πιο έντονο. Και όλα αυτά φυσικά αποσκοπούν στην κάλυψη της ανάγκης για ένα βιώσιμο, αηφόρο τρόπο καλλιέργειας. Ουσιαστικά, δηλαδή, αυτές είναι και οι πιο βασικές προκλήσεις τις οποίες αντιμετωπίζει ο πρωτογενής τομέας σήμερα στις μέρες μας. Ωραία, Γιώργο. Πάμε όμως να δούμε τι είναι το τούτα προπρές. Το τούτα προπρές ανήκει στη σειρά βιοπροστατευτικών προϊόντων της Bayer υπό την επωνυμία Vinity. Είναι ένα καινοτόμο προϊόν παρεμπόδισης σύζευσης τούτα με έγκριση καλλιέργειας θερμοκηπίου ντομάτας, μελιτζάνας και πιπεριάς. Το τούτα προπρές εκλείει υψηλή συγκέντρωση φερομόνης, προκαλώντας σύγχυση στα αρσενικά άτομα, εξού και λέμε ότι είναι προϊόντα σεξουαλικής σύγχυσης, με αποτέλεσμα τη μείωση της τούτα. Αυτό, όπως καταλαβαίνεις, έχει σαν συνέπεια τη μείωση του πληθυσμού της, άρα και το επίπεδο ζημιάς καλλιέργειας, που είναι και το επιθυμητό αυτό που θέλουμε. Να τονίσουμε ότι όπως όλα τα φερομονικά προϊόντα της κατηγορίας, επιδρά μόνο στα αρσενικά ακμαία άτομα και δεν έχει καμία επίδραση στα θηλυκά ακμαία, όπως επίσης στα ΟΑ ή τις προνύμφες. Θα ήθελες τώρα, Γιώργο, να μας μιλήσεις για το ποια είναι τα κύρια χαρακτηριστικά του προϊόντος και πώς αυτό διαφοροποιείται από άλλα προϊόντα της ίδιας κατηγορίας. Φυσικά, το τούτα προφρές περιέχει φερομόνη υψηλής καθαρότητας και χαρακτηρίζεται από καινοτομία τόσο στη συσκευασία όσο και στον τρόπο εφαρμογής, όπως θα δούμε παρακάτω. Κυρίως όμως χαρακτηρίζεται από την πρωτοποριακή τεχνολογία μικροκάψουλας σταδιακής αποδέσμευσης, με την οποία εξασφαλίζεται μεγάλη διάρκεια διάχυσης, άρα και προστασίας της καλλιέργειας. Συνεπώς, Γιώργο, αξίζει εδώ να αναφέρουμε ότι η Bayer, ως ηγέτιδα εταιρεία φυτοπροστασίας, διαθέτει εξαιρετική τεχνογνωσία στην έρευνα και ανάπτυξη νέων προϊόντων και προχωρά πάντοτε σε συνεργασίες με κορυφές
εξειδικευμένες εταιρείες στον τομέα των βιοπροστατευτικών προϊόντων. Αυτό φυσικά επιβεβαιώνεται και στην περίπτωση του Tuta Pro Press. Δεν είναι μόνο η δραστική ουσία αυτή που διαφοροποιεί ένα προϊόν, αλλά και ο τρόπος παρασκευής του, το formulation του, που εξασφαλίζουν την καλύτερη αποτελεσματικότητα και το διαφοροποιούν από τα υπόλοιπα της ίδιας κατηγορίας. Να δούμε ποια είναι τα λειτουργικά ωφέλη από τη χρήση του Tuta Pro Press. Θέλει, τα λειτουργικά ωφέλη είναι πολλά. Καταρχήν, επιτυχάνεται μείωση των χημικών επεμβάσεων, που σημαίνει ταυτόχρονα και μείωση των εμπολιμάτων της καλλιέργειας, καθιστώντας το παραγόμενο προϊόν περισσότερο ελκυστικό και συνεπώς πιο ανταγωνιστικό στις αγορές. Το Tuta Pro Press είναι ένα ξεχωριστό προϊόν που δεν περιέχει στη σύνθεσή του διαλύτες και μικροπλαστικά. Δεν επιβαρύνει το θερμοκήπιο με πλαστικά υπολείμματα όπως αμπούλες, πλαστικά σύρματα, ενώ ταυτόχρονα δεν έχει καμία επίπτωση σε επικονιαστές. Όπως έχει διαπιστωθεί και στην πράξη, σε πειράματα που έχουν διεξαχθεί στην Ελλάδα, είναι πρακτικό, εύκολο και ταχύ στην εφαρμογή του, χρησιμοποιώντας τους λιγότερους δυνατούς πόρους και με το μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά το καθιστούν φιλικό για το περιβάλλον, τον ίδιο το χρήστη και κατ' επέκταση τον καταναλωτή. Ωραία, Γιώργο. Θα ήθελες να μας δώσεις κάποιες περισσότερες πληροφορίες σχετικά με την προετοιμασία και την εφαρμογή του προϊόντος, καθώς αποτελεί μια πραγματική καινοτομία για την ελληνική αγορά. Η θέκλη εφαρμογή είναι πάρα πολύ απλή, ασφαλής και γρήγορη. Θα προσπαθήσω συνοπτικά να πω κάποια πράγματα, αλλά σίγουρα καλύτερη εικόνα θα έχει κάποιος και περισσότερη πληροφορία αν επισκεφτεί το κανάλι μας στο YouTube, όπου εκεί υπάρχει αναλυτικά η περιγραφή του προϊόντος, πώς γίνεται η προετοιμασία, αλλά και εφαρμογή. Ας πούμε όμως μερικά πράγματα. Καταρχήν, ξεκινάμε τηρώντας όλα τα μέτρα προστασίας που απαιτούνται, δηλαδή γάτια και το κατάλληλο προστατευτικό εξοπλισμό. Σε ό,τι αφορά την προετοιμασία που ρώτησες, η συσκευή εφαρμογής αποτελείται από έναν αεροστεγή κύλινδρο, ο οποίος στο επάνω μέρος φέρει ένα βιδωτό καπάκι με ένα μηχανισμό σκανδάλης και ένα ακροφύσιο, ουσιαστικά το οποίο είναι ένα καλαμάκι εναπόθεσης του τζέλ στο σημείο εφαρμογής. Το Tuta Pro Press, η φερομόνη δηλαδή, η δραστική, να το πούμε έτσι, βρίσκεται σε μια αλουμινένια συσκευασία, η οποία συνεχεία τοποθετείται μέσα σε αυτόν τον κύλινδρο. Βιδώνουμε το καπάκι και στη συνέχεια, στη βάση του κυλίνδρου, υπάρχει μια βαλβίδα, όπως θα δουν όσοι ενδιαφέρονται και στο σχετικό βίντεο, όπου εκεί τι κάνουμε, προσαρμόζουμε μια τρόμπα αέρα ηλεκτρική και γεμίζουμε τον κύλινδρο με αέρα με πίεση στα 6 bar. Είναι πιο βοηθητική ηλεκτρική. Είναι πιο εύκολη έτσι, στην χρήση της και στην εφαρμογή της. Με οποιαδήποτε τρόμπα αέρα, απλά μια ηλεκτρική το κάνει πολύ πιο εύκολο. Οπότε, συνέχεια η συσκευή μας είναι έτοιμη για χρήση, πατώντας απλά τη σκανδάλη, η οποία βρίσκεται, όπως είπαμε, στο πάνω μέρος του κυλίνδρου. Η συσκευή αυτή επιτρέπει στο χρήστη, χειροκίνητα, πολύ εύκολα και γρήγορα, να εφαρμόσει αυτό το τζέλ της φερομόνης. Το μέγεθος τώρα του κάθε σημείου τζέλ θα πρέπει να είναι περίπου ως το μέγεθος ενός νομίσματος 10-20 λεπτών, το οποίο αυτό αντιστοιχεί σε ποσότητες περίπου 1,3 ως 1,7 γραμμάρια. Η μεγαλύτερη δόση ουσιαστικά συστήνεται σε περιπτώσεις όπου έχουμε πιο έντονη προσβολή. Φυσικά ακολουθούμε πάντα τις οδηγίες που υπάρχουν στην ετικέτα του προϊόντος, για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Ωραία, Γιώργο, μας περιέγραψες πολύ ωραία, νομίζω, και συνοπτικά τον τρόπο εφαρμογής. Τι γίνεται όμως τώρα όταν τελειώσουμε την εφαρμογή του ή την περίπτωση που τελειώσει η συσκευασία και θέλουμε να αλλάξουμε την συσκευασία εσωτερικά στην τουβά. Και στις δύο αυτές περιπτώσεις πιέζουμε τη βαλβίδα στη βάση του κυλίδρου προκειμένου να αφαιρεθεί ο αέρας και να μπορέσουμε με ασφάλεια να ξεβιδώσουμε το καπάκι αφαιρώντας την αλουμινένια συσκευασία. Και κρατάμε φυσικά τη συσκευή εφαρμογής για την επόμενη χρήση. Ωραία. Πόσο συχνά πρέπει να γίνεται η εφαρμογή, Γιώργο, και ποια σημεία πρέπει ένας παραγωγός να προσέχει κατά την εφαρμογή? Ωραία. Με βάση και την έγκριση του προϊόντος, το Tuta Pro Press μπορεί να εφαρμοστεί μέχρι 4 φορές ανά σεζόν,
με 75 σταγόνες τζέλ αναστρέμα, τοποθετημένες σε ένα ύψος 1,5 έως 2 μέτρα από τη βάση του φυτού, πάνω σε αδρανή υλικά, τα οποία βρίσκονται μέσα στο θερμοκήπιο, όπως για παράδειγμα οι κολόνες στήριξης. Συνιστάται η κλιμακωτή κατανομή στο θερμοκήπιο, προκειμένου να επιτύχουμε μια ομοιόμορφη κάλυψη. Φυσικά θα χρειαστούν περισσότερα σημεία διάχυσης, οπότε και να απόθεση του τζέλ στα άκρα των σειρών φύτευσης, στις πόρτες, όπως και στα παράθυρα, που ουσιαστικά είναι και οι πηγές εισόδου, να το πω έτσι, του εντόμου. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό και αναγκαίο να χρησιμοποιήσουμε φερομονικές παγίδες παρακολούθησης τόσο μέσα στο θερμοκήπιο όσο και έξω από το θερμοκήπιο, προκειμένου να μπορεί να γίνεται αξιολόγηση τόσο της αποτελεσματικότητας, έτσι, της δράσης του προϊόντος, όσο και της πίεσης προσβολής σε περίπτωση έξαρσης, ώστε στην περίπτωση αυτή να γίνει επέμβαση με εγκεκριμένο ετοιμοκτόνο. Πράγματι, Γιώργο, τόσο η διαδικασία προετοιμασίας όσο και η εφαρμογή της φερομόνης είναι πολύ εύκολη. Και αυτό που πραγματικά μου έκανε εντύπωση είναι ότι δεν λερώνει το θερμοκήπιο αφήνοντας πάσης φύσης υπολείμματα, παρά μόνο το διοδερφόμενο τζέρι. Είναι μια πραγματική καινοτομία σε συνδυασμό με την πρωτοποριακή τεχνολογία μικροκάψουλας που έχουν ουσιαστικά μια σταδιακή αποδέσμευση της φερομόνης. Θα ήθελες τώρα να μας πεις ποιοι είναι οι επιπρόσθετοι λόγοι ίσως που καθιστούν αναγκαία την ένταξη ενός τέτοιου προϊόντος στο πρόγραμμα διαχείρισης της TUTA και φυσικά να μας πεις και σε ποιους απευθύνεται. Θέκλη, το TUTA ProPress απευθύνεται σε όλους εκείνους παραγωγούς που αντιλαμβάνονται τις ανάγκες των σύγχρονων αγορών, που θέλουν να εξασφαλίσουν τη βιωσιμότητα και την κερδοφορία της καλλιεργίας τους με ένα περιβαλλοντικά υπεύθυνο τρόπο, στους παραγωγούς που επιθυμούν γρήγορη, εύκολη και ασφαλής εφαρμογή με τους λιγότερους δυνατούς πόρους και φυσικά το ελάχιστο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Και φυσικά στους παραγωγούς που αναγνωρίζουν την ανάγκη διαχείρισης ανθεκτικότητας που έχουν αναπτύξει τα συμβατικά εντομοκτώνα στην TUTA. Όλα αυτά λοιπόν συνοψίζουν τους επιπρόσθετους λόγους αναγκαιότητας ένταξης του TUTA ProPress στο πρόγραμμα αυτοπροστασίας της TUTA. Αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να συμβουλεύεστε πάντα το γεωπόνο σας. Και μην ξεχνάτε, για να μην σας συγχύζει η TUTA, συγχύστε τη εσείς με το TUTA ProPress Vinity της Bayer.